Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Καλή εβδομάδα, Δευτέρα 19 Αυγούστου 2024. Πρέπει να σας ενημερώσουμε γιατί με ορισμένους φίλους χαθήκαμε. Όπως ξέρετε, ξεκινήσαμε να παρουσιάζουμε 2 βιβλία ταυτόχρονα. Το πρόβλημα έχουμε στην μετάδοση του βιβλίου του Σπυριδόβιτς, το βιβλίο «Η μυστική παγκόσμια κυβέρνηση». Το βιβλίο ξεκινήσαμε να το παρουσιάζουμε στο κανάλι Τσιάρτας Ευρώπη 2024. Σε αυτό το κανάλι προλάβαμε να παρουσιάσουμε 9 εκπομπές. Το 6 μέρος και το 9 μας τα ακύρωσαν, μας τα κατέβασαν. Το κανάλι είναι ήδη τιμωρημένο 90 μέρες, 3 μήνες. Είχαμε κάνει μεταφόρτωση στο κανάλι Θεσσαλία Καραπιάλης. Μας κατέβασαν το 6 και το 9. Το κανάλι είναι τιμωρημένο μέχρι τις 11 Νοεμβρίου. Μεταφερθήκαμε και σας ταλαιπωρούμε να μας ψάχνετε. Μεταφερθήκαμε στο κανάλι Χρήστος Τσιάρτας, εδώ. Σε αυτό το κανάλι προλάβαμε να κάνουμε τις εκπομπές 10 μέχρι 17. Μας κατέβασαν την εκπομπή νούμερο 13. Μας τιμώρησαν το κανάλι για 3 μήνες. Χθες, Κυριακή, το 18ο μέρος το ξεκινήσαμε στο κανάλι που εκπέμπουμε τώρα, στο Τσιάρτας Χρήστος 21. Εδώ είναι τα 3 κανάλια μας, 21, 31, 41. Στο 41 εκπέμπουμε το Χένρι Φόρντ, το βιβλίο «Ο Διεθνής Εβραίος». Η εκπομπή βγαίνει με τίτλο «Πριν έναν αιώνα» και από χθες Κυριακή εκπέμπουμε 18 Αυγούστου. Παρουσιάσαμε το 18ο μέρος. Θα συνεχίσουμε στο κανάλι 21 μέχρι να κλείσει. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να ολοκληρώσουμε τη σειρά του Σπυριδόβιτς, που υπολογίζω να βγει 100 εκπομπές περίπου. Είμαστε στην 18η. Απόψε, Δευτέρα 19 Οκτώβρη 2024, θα δούμε το 19ο επεισόδιο. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε να εγγυηθούμε τίποτα, απλώς θα σας παρακαλέσω και πάλι να κάνετε τις
εγγραφές να κάνετε τις εγγραφές σε όλα τα κανάλια μας, να κάνετε τις εγγραφές σε όλα τα κανάλια μας όπως σας δείξαμε τον πίνακα, για να μην χαθούμε. Θα δημιουργήσουμε κι άλλα ως ρεζέρβα, 1-2 τουλάχιστον, ένα σίγουρα, για να αρχίσουμε να συγκεντρωνόμαστε. Μόλις αρχίζει ένα κανάλι και ανεβαίνει, μας το κλείνουν. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ για όλα, για την κατανόηση, για την ανοχή σας και για την συμπαράστασή σας. Εθνικισμός ή αφανισμός, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Χρήστος Κιάρτας, πρόεδρος του Κίνηματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από την Θεσσαλονίκη. Να είστε πάντα καλά.